Το κάστρο της Αστυπαλιάς. Έχει κλειδί, κλειδώνει. Έχει κορίτσα έμορφα, μα δεν τα φανερώνει. Το κάστρο της Αστροπαλιάς, το κάστρο της Αστροπαλιάς, το κάστρο της Αστροπαλιάς έχει κλείδι, κλειδώνει. Τουρνά, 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 έχει κλείδι, κλειδώνει. Τούρνα, η Τούρνα, ναι. Το κάστρο της Αστροπαλιάς, αυτό ήταν, ναι. Η Τούρνα ήταν πρώτο τραγούδι μας. Δεν έχει κορίτσια έμορφα, έχει κορίτσια έμορφα, έχει κορίτσια έμορφα, μα δεν τα φανερώνει. Τουρνά, τουρνά. Ο χορός της Αστυπαλιάς, Στυπαλίδης τα σούστη. Μόλις χούσαμε λοιπόν το βιολί, πώς πετάνε τα περιστέρια να πάνε να πιούν νερό, έτσι κόφτει ο κόσμος και πάνε και πιάνουν χορό. Άμα ακούσω τίποτε τραγούδια, ακούσω όργανα τίποτε εκεί, η ψυχή μου μέσα κλαίει. Να στην παλιτικό νερό, να στην παλιτικό νερό, να στην παλιτικό νερό και να χάει ένα φλιτζάνι. Τουρνά, τουρνά, τουρνά και να χάει ένα φλιτζάνι. Το κάστρο ήταν το καμάρι των Αστυπαλιτών. Κατησημένο, εγώ το πρόγραμμα, κατησημένο μέσα. Κόσμος έμεινε. Όλος ο κόσμος τι μέσα ήταν. Όχι το ήσαν καθόλου. Έχει ομορφιές. Η Αστυπαλιά έχει ομορφιές. Το 1300 οι Αλγερινοί πειρατέ εξολότρεψαν τον πληθυσμό του νησιού. Δηλαδή ερήμωσε ο τόπος. Ερχόταν οι πειρατές εδώ πέρα και κλέβανε και σκοτώναν τους ανθρώπους. Το κάστρο οικοδομήθηκε το 1317 από το κόμι Τζοβάνι Κουερίνη. Έτσι κλειδώνονταν το βράδυ. Έχει μια πόρτα τόσο χοντρή. Άμα έρχονταν οι πειρατές κάθε βράδυ κλειδώνονταν. Και εδώ μέσα εκλείνονταν όλος ο κόσμος. Γιατί εάν τον πιάνανε έξω τον κόσμο θα τον εισφάνζανε. Είχαν λοιπόν φυλάκους από παντού στα ψηλά βουνά με την μπουρού. Και ο ένας με τον άλλο σφύρα και εδώ ένα χαμπάρι και κόφαιναν και έρχονταν και μπαίνουν και κλείνονταν μέσα. Εκλείναν την πόρτα απ' έξω. Επήγαιναν οι πειρατές από έξω, πιάναν και παίρνανε σμάρια με τα κιούψια και τα πετούσαν κάτω και τους πιάναν τους πειρατές και τους πνίγανε. Αυτό ήταν το φωνικό όργανο που είχαν οι Έλληνες. Δηλαδή, αυτή η τρύπα που βλέπεις εκεί, αυτοί είχαν προμηθέψει ένα μελίσι, ένα τσουβάλι αρακά, ζεστό νερό και ζεστό λάδι. Με το πρώτο που θέλουν να πάνε να σπάσουν την πόρτα, αυτοί από εκεί λασέρναν το ζεστό νερό, λασέρναν το λάδι και τον αρακά. Ο αρακάς βέβαια το τσουβάλι που τον είχαν και
ένα κιλό μέλι και το γέρνανε γύρω στο τσουβάλι και ποτίζουν τα όργα. Μολούσαν λοιπόν τον αρακατζηλούσαν εδώ, μιλούσαν και το μελίσι από πίσω, οι Τούρκοι πάνε για κάτω. Άλλοι με σφασμένα πόδια, άλλοι με σφασμένα χέρια. Δεν μπορούσαμε καμιά κυβέρνηση να την ανοίξουν την πόρτα. Μέσα από την εκκλησία είναι μεγάλες πλάκες και μια πλάκα ήταν ανοιχτή. Και άμα ήθελαν να έρθουν οι κλέφτες, να σκαρφαλώσουν από μέσα, ήθελαν να ρίξουν ένα σμάρι, ένα κρούπι, τα λέμε εμείς τα κρούπια, να το ρίξουν, να σπάσει, να τους πάρουν οι μέλισσες, να φύγουν οι κλέφτες. Αυτή η τρύπα είναι το φωνικό όργανο, τον ασφαλιτό. Με αυτή την τρύπα δεν μπορούσαν ποτέ να ανοίξουν την πόρτα. Δεν είχαν όπλα, αυτά ήταν τα όπλα τους. Το νερό και οι μέλισσες. Είναι ένα μονοπάτι κι αυτό που λέγεται κρυφτή. Όταν κάποιος δεν προλάβαινε να πάει στην πόρτα να μπαινε μέσα, ήρχονται από εδώ και σκαρβέλωνε, τούνι από πάνω άλλος έμπαινε μέσα και γλίτωνε. Ήταν τα δρομάτια, πώς να σου πω, να τόσα τα στενά τα δρομάτια, γεμάτο σπίτια. Εκεί πρώτα κατοικούσε, σου λέει, μέσα πάνω από 1.500 ανθρώποι μέσα στο κάστρο. Δεν είχε απόξω σπίτια. Εγώ λίγα θυμούμαι. Πρώτα δεν υπήρχαν τα σπίτια αυτά εδώ πέρα. Δεν είχε. Από το κάστρο και κάτω δεν υπήρχαν σπίτια. Τώρα γίνεται. Το 1948 που έγινε η ενσωμάτωση, μέσα στο κάστρο ζούσαν ακόμα τουλάχιστον 300 ανθρώποι. Εκεί μέσα μεγάλωσα βέβαια εγώ. Εγώ ήρθα 15 χρονών από το κάστρο από μέσα. Εγώ το κάστρο το βρήκα κατοικήσιμο ακόμα. Μέναν 7 οικογένειες μέσα. Είχε μέσα στο κάστρο και κάνταν οι καστρινοί, έτσι τους έλεγα. Οι καστρινοί και οι όξο. Εδώ αυτή ήταν η μοναδική πλατεία του κάστρου. Γύρω ήταν τα δρομάτια. Η μόνη πλατεία λοιπόν που ερχόταν ο κόσμος ήταν από αυτή την πέτρα αυτό το κομμάτι. Άλλο τίποτα δεν υπήρχε. Ήταν όλα δρομάτια και άμα είπαινε στη νύχτα εδώ μέσα δεν ήξερες ποιον άβυσο από το σκοτάδι. Τα δρομάτια ήταν 50 πόντους. Να, τόσο να παίρνει, με την πάντα να παίρνας. Άμα νίκανες εδώ, γη κάτω, αποκλείεται. Έπρεπε να ξημερώσει για να βγεις. Όπως βλέπετε τα κτίρια αυτά και ακόμα πιο ψηλά ήταν ένα πράγμα χτισμένο. Ανόη, κατόη. Εκεί ήταν η κουζίνα, εκεί ήταν η κρεβατοκάμαρα, εκεί ήταν τα πάντα. Grizzollecito, lo pangos, le senduca, le cannavetta. Ο πάγκος και η καναβέτα για να ανεβείς πάνω στο κρεβάτι. Από κάτω ήταν ο αποκρέβατος.
Και είχα μέσα τα πιθάρια με τις σταφίδες, με τα σίκα. Τριτζόλες ή των 3 αντάνες με τα πιάτα, όχι μόνο πιάτα, διάφορα πράγματα παλαιά. Και ένα ράφι έτσι τόσο μακρύ, πιάτα, καράφες, το έναν τ' άλλο, ήταν όμορφο. Μόλις μπες στην πόρτα μέσα, αντίπερα το καφενείο. Δίπλα το φαρματσίο. Είχαμε γιατρό μες στο κάστρο, του γιατρού το σπίτι του στο κάστρο. Ακόμα του γιατρού το σπίτι στέκεται, μόνο του γιατρού. Είσαι καφενείο είχα. Ξέρεις τι ωραίο ήταν, δροσερό, δροσιά από κάτω. Εδώ ήταν το καφενείο και πίνανε έναν καφέ. Πολλοί είχαν να τον πληρώσουν, πολλοί δεν είχανε. Έλεγες λοιπόν στον καφενζή, ρε, θα πίνω καφέ, θα γράφεις και όταν φέρω τα κάρβουνα που θα πάρεις ένα σουβάλι θα κάνουμε τον λογαριασμό να ξοφλήσω. Έχει 2 εκκλησίες μέσα, ο Άγιος Γεώργης και η Παναγιά, Ευαγγελισμός, και γέμιζε κάθε Κυριακή, γέμιζε μέσα η εκκλησία. Αυτή λοιπόν η εκκλησία είναι η πιο παλιά του κάστρου. Στην ονομασία του Ταϊωριού, σε αυτή την αυλή χορεύανε, εγλεντούσανε και εδώ μες στο δρομάτσι είχαν ανάψει τη φωτιά. Και όλοι οι νεαροί πηδούσαν τη φωτιά και έκαναν γούστα. Αστι παλαιάς το κλαίος μετανοίας διδάσκαλε Στη παλιά, στην πέτρα είναι χτισμένο. Όλο το κάστρο είναι σε βράχος χτισμένο. Γύρω-γύρω οι κοπελιές το έχουν στολισμένο. Γιατί είχαν τα μπαρκόνια τους έξω και κάθονται και θεωρούσαν, δεν βγαίνουν από εκείνον την εποχή έξω τα κορίτσια. Ήτανε μέσα.
Παρτιζάνα σύννεφο. Και στο Καράι βρέχει. Και στην Πάλου τα σκαλιά, όμορφες χώρες έτσι. Στον Πάλο ναι οι όμορφες, στο Κάστρο οι χαδεμένες και στο Καράι τα στενά οι μικροπαντρεμένες. Είχαν όμορφες στον Πάλο τότε κόρες. Όταν ήμουν μικρή τις θα θυμούμαι. Στο Κάστρο ήταν οι χαδεμένες. Ήταν όλες του Κάστρου που είχαν τα χρυσομάντιλα. Ποιες είχαν χρυσομάντιλα ήταν και πλούσιες. Είχαν και τραγούδια για τις κοπελιές. Δεν μετά τον αυτά τραγούδια και ήταν ο Χαβάς, η τούρνα ήταν ο Χαβάς. Και λέει μέσα στα τραγούδια τραβούσαν την τούρνα. Ό,τι ήθελες, ας πούμε, ό,τι τραγούδι ήθελες, το έβαζες μέσα. Στην τούρνα. Για τα δικά σου τα μελιά, για τα δικά σου τα μελιά, για τα δικά σου τα μελιά, ζήσω τύχης και φαίνω, τουρνά, τουρνά, τουρνά. Τα γυρνάς και βάλεις ποντά μέσα, στην τούρνα μέσα. Γύρνα. Τούρνα είναι ιταλική φράση. Τούρναλο. Όλοι σε λένε Μέλισσα, όλοι σε λένε Μέλισσα, όλοι σε λένε Μέλισσα κι άλλοι σε λένε Σφίκα. Τούρνα, τούρνα, τούρνα κι άλλοι σε λένε Σφίκα. Πίναμε στα καφενεία, γυρίζαμε, τραγουδούσαμε στους δρόμους, τραγουδούσαμε και τις αγαπητικές. Αχ, μ' έχεις τη σφίκα στο κεντρί, μ' έχεις τη σφίκα στο κεντρί. Έχεις τη σφίκα στο κέντρι της Μέλισσας τη γλυκά. Τούρνα, τούρνα, τούρνα της Μέλισσας τη γλυκά. Γυρίζαμε στα σπίτια, αγάπαν πάσα ένας και μου λέει τραγούδισε να πεις ένα τραγούδι. Και ξεκίνουν εγώ που έπαιρνα το όργανο και τραγούδουν όλα. Να πάμε από κάτω τον μπαρκόνι της κοπέλας που καπούσαν. Να αρχινήξουν δυο να λέει τα τραγούδια. Αυτό τον μπαρκονάκι με γαλανή μπολιά να πέσει να γκρεμίσει με την νοικοκυρά. Αυτό το μπαρκονάκι με πράσινη μπολιά να πέσει να ρημάξει με την νοικοκυρά. Να πέσει να ρημάξει με την νοικοκυρά. Αυτό το μπαρκονάκι με πράσινη μπολιά. Μα θα σε πάρω θέλω εγώ, θέλει δεν θέλω γέρος. Σαν έγια το παλιάμπελο ας λείπει επιτέλους. Χόρεψε χαδεμένη μου σούστα. Σε έγκαλα ο πατέρας σου να κάνει σου παπούτσα. Τα τραγούδια τους όταν αγάπαγα ένας νεαρός στην κοπέλα. Ήθελαν κάθε Κυριακή να τον σχόλιο, κάθε Κυριακή να αυτούς στο κέφι να πάρουν τα ώρα να γυρίζουν το κάστρο. Η μάνα σου έκανε πως φωτίζεις τη ματσουράνα σου. Έκανε πως φωτίζεις τη ματσουράνα σου. Έκα στο μπαλκονάκι κρυφά τη μάνα σου. Γαμπρέ στο σπίτι που θα μπεις να δείξεις καλοσύνη. Την πεθερά σου να αγαπάς, να σε αγαπά τη ζήνη. Η μάνα σου αγαπά, αγαπάτα κι εσύ. Τα σιγά τα καρύδια και το γλυκό κρασί. Τρεις άσπρες εμαλώνανε πάνω στην ομορφιά τους και πέρασε με λαχρινή και έκαψε την καρδιά τους. Δεν σ' απαρνιόμαι εγώ ποτέ. Είμαι τα θα γυρίσει, ο ήλιος ανατολικά σε το φεγγάρι δύση. Γαμπρέ μου το σατσάτσι σου, Αγγέλη σου το ράψα. Και στη δεξί σου τη Μαριά, Μαρία την εγράψα. Όταν λοιπόν
Το πρωί διάλυνε ο γάμος και πάει να τον γαμπρό και την ύφη στο σπίτι. Αρχίζει λοιπόν και λέει την τούρνα. Δεν γίνεται διασκέδαση χωρίς την τούρνα. Μόνο σαμπούνα. Παλιά διασκεδάζανε πολύ οι αστιπαλίδες. Οι μερακλείδες λοιπόν αυτοί ήτανε τα Σοπανόπουλα και το Γιωργό τα παιδιά. Ζούσανε στα βουνά πάνω. Αυτοί ξέραν και τους χορούς, αυτοί ξέραν και τα τραγούδια, αυτοί τα ξέραν όλα. Απόψε ήρθα στο χωριό, ήρθα για να γλεντήσω, να δω τους φίλους τους παλιούς και να τους χαιρετήσω. Είχα έναν μπαρβατζίτο στη Σύρνα. Αυτό λοιπόν άμαθε να έρθει να πιάσει το χορό, τον εχαζεύαμε όλοι που είμαι στα μικρή. Τότε ως επιστοπλίστο όλοι οι άνθρωποι ήταν κτηνοτρόφοι και ήτανε 10. Ο καθένας έφερνε από μια προβατίνα ή από ένα αρνί και διασκεδάζανε 8 μέρες το είχανε το... Ο καφετζής κοιμότανε πάνω στις καρέκλες, αυτοί δεν φεύγανε. Για να πιω ήθελα 5 τσιλά κρασί πρώτα να πιω σαν νερό για να έρθω να ξεντροπιαστώ, να πιάσω το χώρο, που ντρέπομαι. Χόρμια εγώ. Άμα είσαι γέρος μην πίνεις, μην τρως το ένα, μην τρως το άλλο, μέτες τα ανάστημα που σας είχαν. Πούνε τα χρόνια τα παλιά, πούνε τα χρόνια τα παλιά, να το τα χρόνια εκείνα, ατούρνα, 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 να το τα χρόνια εκείνα. Θέλουμε λοιπόν να δείξουμε όλη την Αστυπαλιά. Αρχινούμε λοιπόν από το Φωκιονήσι, πάμε στο Δρακοντόσπηλιο, στην Παναγιά του Θωμά, ερχόμαστε πιο εδώ που λέγεται βουνιά που τόσαν ο πεθερός μου 50 χρόνια, προχωρούμε στον Καστελάνο ο Ανδρέας του Γιαννακού και πάμε στον Πούλαρη που τον ήσαν ο Ανδρεάκης. Και αρχινούμε λοιπόν τα νησά. Λινό νησί, Χοντρό νησί, Αγιά Κυριακή, Κουτσομίτης, Κουνούπες με τα νησόπουλα. Πάμε στη Σύρνα. Τη Σύρνα λοιπόν την ίσον ο παππούς μου, της γυναίκας μου, ο παππούς, ο οποίος η πεθερά μου ήφιε 6 χρονών και γύρισε 18 χρονών και την παντρέψανε. Έμεινε τώρα η Σύρνα σχεδόν χωρίς ανθρώπους.
Και Αστυπαλιά την βγάλει Ιταλοί. Ιταλοί, Αστυπάλια. Αστροπαλιά την έλεγαν πρώτα. Μετά όταν ήρθαν οι Ιταλοί την έλεγαν Σταμπάλια. Αλλά της έμεινε Αστυπάλια πιο τώρα. Η κατοικία ήταν πολλοί, ήταν 4.000 ανθρώποι μέχρι το 56. Από το 56 και ύστερα πήρανε Ανατολή και Δύση. Σιγά σιγά όταν έγινε κάποιο εγώ 9 χρονών, ξέρω εγώ τι, μια νοικοτήρα εγκατέλειπε το σπίτι της και χτίζαν όξο. Να είχα νερό από του μουρά, να είχα νερό από του μουρά, να είχα νερό από του μουρά και φύλλα απ' το λιβάδι, τουρνά, τουρνά. Μετά τους Ιταλούς παίρναν τις πέτρες από μέσα και χτίζαν τα σπίτια απ' έξω. Εμείς το διαλύσαμε. Το κάστρο πάει. Άλλοι τα γκρεμίσανε, φέρναν τις πέτρες, σε κάνανε έξω σπίτι που είχαν οικόπεδο. Ύστερα το έναν υπέφτε από πάνω, το άλλο τερίμαστε. Είχα φύγει πιο όλοι από μέσα. Αυτά είναι τα χρόνια του κάστρου.